σε αυτόν τον θρόνο της χάριτος προσπίπτει και η ηρωική Κύπρος, για να πάρει δύναμη από τον ακατάβλητον νικητήν του θανάτου, για να ζήσει και αυτή ελευθέρα μαζί με την μητέρα Ελλάδα. Ιδού, αδελφοί μου, τι σπουδαίον δίδαγμα μας παρέχει σήμερον ο Απόστολος Παύλος. Προσερχόμεθα με τα παρησίας το θρόνο της χάριτος. Είναι εκείνος που κάθεται επί του θρόνου της χάριτος, ο ποιμήν των προβάτων, ο Μέγας, και είπε εκείνος και διαβεβαίωσε: τα πρόβατα τα εμά της φωνής της εμείς ακούει, τα πρόβατά μου, οι πιστοί μου, οι χριστιανοί μου ακούν και γνωρίζουν την φωνή μου, αλλά ποια χάρις, ποια τιμή και δια τα πρόβατα του Χριστού. Εφόσον τα πρόβατα ακούν την φωνή του καλού ποιμένωστον και ο καλός ποιμήντων ακούει, εισακούει, δέχεται και εκπληρώνει τα αιτήματα των προσευχόντων, τα ως οποίας αναπέμπουν εις τον καθήμενον επί του θρόνου της χάριτος τα πρόβατα της πίμνης του Χριστού. Μακαριότατε Δέσποτα, πλήθη σήμερον ο ναός, γεμάτος από τα πνευματικά σας τέκνα, από τους σπουδαστάς πρωτίστως των ανωτάτων σχολών των Αθηνών. Είναι η ημέρα της προσευχής, την οποία έχουν ορίσει και την οποία κατ' έτους εορτάζουν, συγκεντρούμενοι το πρωί εις των ιερών τούτων ναών, για να αναπέμψουν προσευχήν και οικεσίαν θερμήν προς τον καθήμενον επί του θρόνου της χάριτος. Ευλογήσατε τα πνευματικά σας τέκνα, μακαριότατε, και αναπέμψατε και εμείς θερμήν προσευχήν υπερ αυτών προς τον καθήμενον επί του θρόνου της χάριτος, για να τα ενισχύει τα προβατά σας αυτά εις τους αγώνας των δια την κατάκτηση της αρετής και της αγιότητος. Ευχηθείτε και δι' όλους μας, ή να οι πάντες, μικροί και μεγάλοι, με τα παρησίας προσερχόμεθα το θρόνο της χάριτος, ή να λάβομεν έλεον και χάριν εύρωμεν εις εύκαιρον βοήθειαν. Αμήν. Σημειώθη επί μας το φως του προσώπου σου, Κύριε. Αλληλούια. Με τε φόβο Θεό πίστεως και αγάπης προσέλθετε. Σώσον ο Θεός τον λόγον σου και ευλόγησον την ειρωνομίαν σου. Σώσον, Κύριε, τον λαόν σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύσης κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων.